Τώρα, αλλάζουμε κλίμα. Από καθαρή τύχη δε θρηνήσαμε θύματα όταν βράχος στον παραλίμνιο δρόμο του φράγματος από Σελέμη και συγκεκριμένα στο τμήμα προς Αυδού αποκολλήθηκε. Ο βράχος κατρακύλησε και στο πέρασμά του γκρέμισε τμήμα προστατευτικού τυχείου πριν καταλήξει στη μέση του δρόμου. Το περιστατικό καταγράφηκε χθες βράδυ σε ένα σημείο χωρίς φωτισμό με τις εικόνες να κόβουν την ανάσα. Εικόνες που κόβουν την ανάσα. Αυτός ο τεράστιος βράχος αποκολλήθηκε χθες βράδυ στο σκοτεινό παραλίμνιο δρόμο του φράγματος από Σελέμη, λίγο πριν το Αυδού. Οδηγοί είχαν άγιο. Με το που το είδα, λέω Παναγία μου, και να περνούσε κανένας, το είχε τελειωμένο. Είναι επικίνδυνο και ιδιαίτερα τη νύχτα που δεν βλέπει κανείς έξω από το δρόμο τι γίνεται. Αγίους, όχι άγιο. Πιο πάνω, αφού κρέμεται, φαίνεται ο εγκρεμός ότι όλοι, σε πολλές βροχοπτώσεις πέφτει. Εάν την ώρα εκείνη περνούσε κάποιο αμάξι, θα ήταν τα πράγματα πιο τραγικά. Άγιο. Τον Άγιο Θεόδωρο που είναι απέναντι, που του φτιάχνουμε τώρα καινούργια εκκλησία από το μηδέν. Για τις άκρως επικίνδυνες εικόνες, οι οποίες εκτυλίχθηκαν χθες βράδυ, ενημερώθηκε ο Δήμος Χερσόνησου, συνεργείο του οποίου έσπευσε στο σημείο. Πέρα από το τσαπάκι, το οποίο αντιμετώπισε μεγάλες δυσκολίες για την απομάκρυνση του βράχου από τη μέση της οδού, επιστρατεύτηκαν, σύμφωνα με πληροφορίες, φακοί λόγω της έλλειψης φωτισμού. Είχε σπάσει ένα στιθέο έτσι, ένα τσιμεντένιο και πήρε κάτω. Τώρα, τι άλλο. Εσείς το, τι ώρα περάσατε από το σημείο? 9 η ώρα. Και είχε μετακινηθεί ο βράχος? Ναι, είχε μετακινηθεί. Είδα τι ζημιά έχει κάνει στο στιθέο που έχει κατασκευαστεί πριν λίγα χρόνια, με την προϋπόθεση να προστατέψει, λέει, τυχόν κατολίσθηση του δρόμου, αλλά στην ουσία, επαναλαμβάνω, η προχειρότητα της κατασκευής και όλοι αυτοί που τα κοιτάζουν αυτά τα πράγματα, διαπιστώνεται το ενδιαφέρον που δείχνουν για όλα. Κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής αναφέρονται στους κινδύνους που ελοχεύουν στον επίμαχο δρόμο, καθώς βράχια παραμένουν στον αέρα, επισημένοντας ότι και στο πρόσφατο παρελθόν σημειώθηκαν κατολιστήσεις σε άλλα σημεία, με τους οδηγούς να έχουν τύχει βουνό. Είναι επικίνδυνο, θα έχουμε ατυχήματα στο μέλλον αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Γιατί ήδη άρχισαν να φαίνονται και άλλες πέτρες έτοιμες να πέσουν. Βέβαια θα προσέχω. Περνάω συχνά. Είναι ένας δρόμος ο οποίος δεν φωτίζεται το βράδυ, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν φωτίζεται. Μετά τις φωτανιές δεν φωτίζεται τίποτα. Πρέπει να μεριμνήσουν οι αρμόδιοι. Είναι μόνο όταν τις εκλογές να μας θυμούνται. Μα πρέπει να το εστάσουν, γιατί μπορεί να πέσει πιο πέρα άλλος. Να κάνει ζημιά στους ανθρώπους. Για το περιστατικό ενημερώθηκαν στελέχη του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης, ενώ άμεσα θα προχωρήσουν στις αναγκαίες παρεμβάσεις για την ασφάλεια των διερχόμενων οδηγών.